Ξεκινάει το κουκλοθέατρο. Βρε, τι βλέπω. Τι γίνεται εδώ πέρα. Βρε παιδιά, τι γίνεται εδώ πέρα. Ξέρετε που βρίσκεστε. Λοιπόν, εγώ εδώ με είπαν ότι είναι η Μυρμήγκο. Εγώ τα παράτησα όλα, από το Ρίο ντε Τζανέιρο ήρθα για να έρθω εδώ στη Μυρμήγκο. Έχει το μεγαλύτερο καρναβάλ και εγώ ήρθα στη Μυρμήγκο. Τι νομίζετε, τυχαία ήρθα. Λοιπόν, με είπαν εδώ ότι τα παιδιά είναι ζωντανά και έχουν φωνή. Και ξέρετε, κάποιοι εδώ πιο πέρα λένε ότι κάνουν πολύ ησυχία και δεν ακούνε παιδιά. Λοιπόν, θέλω να δώσετε το σύνθημα, να δω μέχρι πού ακούγεστε, για να πάρουν και αυτοί ένα μάθημα. Μέχρι κάτω την πλατεία ήταν ένας κύριος, τώρα που ερχόμουνα, και με είπε ότι δεν ακούγονται, λέει, τα παιδιά. Και εγώ του λέω, τώρα που θα ανέβω, θα ακούσεις ένα ναι. Μπα, μου λέει, με τίποτα. Εκεί δεν ακούγονται τα παιδιά. Λοιπόν, θέλετε να τον διαψεύσουμε? Λοιπόν, θα τον κάνουμε να τρομάξει και όταν θα τον ξαναβρω κάτω στην πλατεία, να δούμε τι θα μου πει. Μόλις δώσω το σύνθημα και πω 3, θα φωνάξουμε δυνατά μέχρι να ακουστούμε σε όλο το χωριό. Να τρομάξει κι αυτός, εντάξει? Λοιπόν, θα μετρήσω μέχρι το 3. 1, 2, 3! Θα φοβηθείτε περισσότερο, την Άντια που λέει ή το μαύρο σκοτάδι? Ένα μεγάλο χειροκρότημα! Πάμε! Μήπως φοβάστε το σκοτάδι? Μήπως το μυαλό σας τρέχει? Μήπως σκέφτεστε πράγματα που δεν έχετε δει? Γι' αυτό να έχετε το νου σας κοντά. Στο blackout της Μυρμήγκος δεν ξέρετε τι μπορεί να τσακώσετε και τι μπορεί να λύσετε. Και τώρα ήρθε η ώρα να σας παρουσιάσουμε τους παίκτες μας. Απόψε μαζί μας έχουμε κάποιους πολύ αγαπημένους φίλους Μυρμηγκιάηδες. Ξεκινάμε με τη φίλη μας τη... Λέγομαι Ζωή. Τι δουλειά κάνετε, κυρία Ζωή? Εργάζομαι σε ένα σχολείο, έχω κηλικείο, είμαι κηλικιαρχίδου. Μπράβο, κυρία Ζωή. Συνεχίζουμε με το φίλο μας... Το Χρήστο. Επαγγέλλεστε. Αγρότης, να μην συνέσει. Και εδώ πάμε σε μια πολύ καλή φίλη, την κυρία Καλλιόπη. Εσείς, κυρία Καλλιόπη, με τι ασχολείστε? Μόλις μονοποιήθηκα και έγινα δημόσιος υπάλληλος. Βλέπω ότι η κρίση δεν σας φταίει. Βέβαια έχουμε και ένα πολύ καλό φίλο, τον γνωστό Σάκη Νεκροθάφτη. Και η φίλη μας η Σοφία Ταλικέρης. Και φυσικά τελευταίος ο καλός μας φίλος Κώστας, και ασχολεί. τραγουδιστής ηθοποιός. Μπράβο, κύριε Κώστα. Η πρώτη δοκιμασία είναι
είναι να μαντέψουν οι παίκτες τι θα τσακώσουν. Εδώ! Ακούω τη φωνή σου. Πού είσαι? Τσιπάρι, Κίνα, τσιπάρι. Τι είναι αυτό? Τι έπιασες? Τι είναι? Τι είναι, το πιάσω κι εγώ? Είναι χοντρό, μακρύ, Το είναι για σένα. τζουφλερό στον πάτο. Γεια σου. Πυργοσύμφωνας! Πόνος του μα, τους αλήθεια. Γιατί ο άλλος τεύκει το βράδυ. Πιάσ' τη σειρά. Τσουμάει. Πόνος του μα. Του βόμερα. Πιάσ' τη σειρά. Τι είναι ρε, του βρεκείς. Πες, όχι πες. Σκάσε το νιώθω. Πες τι. Σκάσε το νιώθω. Και πιάνω τώρα. Τι είσαι ρε. Το τζίβα μου τσακώσου.